Καλησπέρα, Current Tech Addict εδώ. Βρισκόμαστε για ακόμα μία φορά μέσα στο εργαλείο το Skoda. Και αυτό το βίντεο το κάνω διότι ήθελα να σας δείξω κάποιες ακόμα μικρούλες αλλαγές που έκανα. Λόγω κάποιων υποχρεώσεων και λόγω του ότι περίμενα κάποια πράγματα να έρθουν, δεν μπορούσα να κάνω ακόμα το βίντεο. Αλλά επειδή τώρα ήρθανε τα πράγματα και τα έχω βάλει πάνω στο αυτοκίνητο, θέλω να σας τα δείξω, να μου πείτε και εσείς τη γνώμη σας, γιατί είδα ότι το προηγούμενο βίντεο με το Skoda είχε αρκετά μεγάλη απήχηση. Οπότε, επειδή δεν έχω κάνει ακόμα το βίντεο με την οδηγική συμπεριφορά, θα σας τα πω σε αυτό το βίντεο. Δεν χρειάζεται να είμαι στο δρόμο και να οδηγάω για να σας τα πω. Οπότε, χωρίς να χάνουμε άλλο χρόνο, πάμε να σας δείξω τις αλλαγές που έχουν γίνει στο αυτοκίνητο, τι πρόσθεσα, τι έφτιαξα, τι βελτίωσα οπτικά, μπορούμε να πούμε, κτλ. Οπότε πάμε να τα δούμε αναλυτικά, να μου πείτε και εσείς τη γνώμη σας και συνεχίζουμε. Αρχικά, επειδή φυσάει λίγο έξω, ήθελα να ξεκινήσω από μέσα. Οπότε ξεκινώντας από μέσα, να φτιάξω και λίγο τη φωτεινότητα. Τώρα είμαστε τέλεια. Το αυτοκίνητο έχει κάνει περίπου 600 χιλιόμετρα από τότε που το πήρα. Έκανα 500 χιλιόμετρα από τότε που το γέμισα και τώρα το έχω ξαναγεμίσει. Και είχα κάνει πριν το γεμίσω την πρώτη φορά περίπου στα 60 χιλιόμετρα κτλ. Οπότε σύνολο περίπου έχω κάνει κάπου στα 600 χιλιόμετρα, οπότε έχω μια ιδέα του αυτοκινήτου. Και ξεκινώντας από το εσωτερικό, να δείξουμε την πρώτη αλλαγή. Έβαλα αυτό εδώ πέρα, το παρήγγειλα από το εξωτερικό, ήρθε. Είναι βάση είτε για κλειδάκια, άμα θέλετε, ορίστε. Τα αφήνετε εδώ πέρα και δεν κουνιέται. Εντάξει, άμα πηγαίνουμε τρέχοντας, εντάξει, μπορεί να μην στερεωθεί πολύ καλά, αλλά άμα είστε, ας πούμε, σε εθνική οδό ή θέλετε να βάλετε ένα κινητό που λέει ο λόγος εκεί πάνω, μπορείτε να το κάνετε. Εμένα μου άρεσε γιατί έχει και το σήμα και είναι ανάγλυφο, οπότε το άφησα. Λοιπόν, επόμενη αλλαγή που έχει γίνει, το δεξί ηχείο του συνοδηγού ήταν κατεστραμμένο τελείως, δεν ακουγόταν τίποτα και χάλαγε όλη την ποιότητα του ήχου του αυτοκινήτου. Οπότε όταν το πήγα το αυτοκίνητο για συνεργείο και για ένα γενικό σέρβις, τους είπα να μου το αλλάξουν, μου το αλλάξανε. Τα υπόλοιπα τα έχω αφήσει ίδια, δεν έχει γίνει καμιά τρελή αλλαγή. Για να σας βάλω να το ακούσετε, ούτως ή άλλως ακόμα φοράει αυτό το ραδιόφωνο, το οποίο δεν είναι και άσχημο, να σας πω την αλήθεια, είναι αρκετά καλό. Οπότε έχουμε 1, 2, 3 και 4 ηχεία. Επόμενη αλλαγή στο εσωτερικό δεν έχει γίνει, οι άλλες έχουν γίνει εξωτερικά, οπότε χωρίς να χάνουμε άλλο χρόνο πάμε να τις δούμε. Συνεχίζοντας από το εξωτερικό, στα πλάγια του αυτοκινήτου, η πρώτη αλλαγή που έχει γίνει είναι τα αυτοκολλητάκια που έβαλα στις τάπες, γιατί είχε ξεθοριάσει το σήμα της Skoda που είχε, οπότε έχουν μπει και στις 4 ρόδες αυτοκόλλητα με το σήμα VRS. Και η επόμενη αλλαγή είναι το σήμα Skoda, το οποίο το αυτοκίνητο δεν είχε. Το παρήγγειλα σε μαύρο, με συγχωρείτε για τον αέρα, θα κάνω ό,τι μπορώ, αλλά επειδή η χρωματική του αυτοκινήτου είναι κόκκινο μαύρο, δεν ήθελα να το παραγγείλω σε ασημείο όπως τα βλέπω σε όλο το δρόμο τα ίδια, οπότε το σήμα μπήκε με μαύρο. Ακόμα δεν έχω βρει σήμα γι' αυτό, κάποια στιγμή θα το παραγγείλω να έρθει. Βγάλαμε το πλαίσιο της πινακίδας, το αφήσαμε να έχουμε ένα καθαρό look
Και συνεχίζοντας στο πλάι έχουμε πάλι και εδώ πέρα τα αυτοκόλλητα που έβαλα. Και επίσης βλέπετε The Best Car GR, βάλαμε το δεύτερο αυτοκολλητάκι που μας είχε δώσει ο Θάνος. Θάνος, ευχαριστώ αν βλέπεις το βίντεο. Το αυτοκολλητάκι μπήκε εκεί πέρα, νομίζω ταιριάζει. Συγγνώμη για το G, αλλά δυστυχώς την ώρα που έβγαζα το αυτοκόλλητο μου βγήκε. Και συνεχίζουμε. Όπως μπορείτε να δείτε, γυαλίσαμε τα φανάρια, τους βάλαμε όχι κεραμική επίστρωση, τους βάλαμε ρητίνη. Και πάμε να δούμε πως φαίνονται τα φώτα. Θα σας δείξω. Αλλά αφού είναι να σας δείξω τα φώτα, να σας δείξω και κάτι άλλο που κάναμε, το οποίο έχει να κάνει με το μηχανικό κομμάτι. Και χωρίς να κάνουμε άλλο χρόνο, πάμε να το βάλουμε μπροστά, να σας δείξω τι ακριβώς έχει γίνει. Όπως βλέπετε, έχω κάνει πάλι κάποια χιλιόμετρα, οπότε πάμε να δούμε. Ανοίγουμε το καπό. Θα σας πω σε λίγο γιατί ανοίγω το παράθυρο, γιατί είχα μια τρομερή ιστορία με αυτό το αυτοκίνητο. Επανήλθαμε. Φίλτρο, παιδιά, αλλάξαμε. Βάλαμε τύπου carbon εδώ πέρα. Ξεκινάει από την πεταλούδα του γκαζιού με κολάρο. Και βάλαμε και ένα δεύτερο κολάρο εδώ πέρα. Το προηγούμενο το αυτοκίνητο, παιδιά, πρέπει να ήταν το εργοστασιακό και είχε διαλύσει τελείως. Δηλαδή με το που το βγάλαμε, γιατί θέλαμε να δούμε πως είναι και τα λοιπά, το φίλτρο διαλύθηκε τελείως. Οπότε πάμε να σας δείξω τώρα τα φώτα, τα LED που βάλαμε, τα οποία τα είχατε δει και την προηγούμενη φορά, αλλά να σας τα δείξω και τώρα που το φανάρι είναι τελείως καθαρό. Φτιάξουμε και τη φωτεινότητα, ορίστε. Όπως μπορείτε να δείτε και εδώ, και εδώ η μικρή σκάλα. Και ανάβουμε τώρα τη μεγάλη. Δεν ξέρω γιατί φαίνονται κίτρινα, παιδιά. Άσπρα είναι τα φώτα. Δεν ξέρω αν πάρω κάποια καλύτερη γωνία. Τα είχατε δει και την προηγούμενη φορά στο προηγούμενο βίντεο που είχα κάνει. Αλλά επειδή σας το είχα υποσχεθεί από την προηγούμενη φορά, μπορείτε να δείτε, βάλαμε και τα LED στην πινακίδα. Υπέροχο έχει γίνει τώρα. Έχουν μπει σε όλο το αυτοκίνητο LED, πέρα από το ντουλαπάκι μέσα, που για τη γνώμη μου δεν χρειάζεται να έχει LED, και η αλογόνο εκεί πέρα μια χαρά είναι. Όμως φαίνεται πάρα πολύ ωραία η πινακίδα. Επίσης έχουμε βάλει LED στην όπισθεν. Και συνεχίζουμε με το να σας βάλω να ακούσετε πως κάνει το αυτοκίνητο τώρα με το καινούριο το φίλτρο. Οπότε πάμε να πατήσουμε λίγο γκάζι. Αυτός, παιδιά, είναι ο ήχος του Fabia με το καινούριο φίλτρο. Επίσης, τι μου έτυχε δυστυχώς και γι' αυτό το λόγο δεν μπορούσα να κάνω και βίντεο. Το μπροστινό το λάστιχο πάτησα μια βίδα και έπρεπε να το πάω στο λαστιχά να μου το παλώσει. Το φτιάξαμε, βάλαμε και αέρα στα 4 λάστιχα. Οπότε τώρα το αυτοκίνητο μπορούμε να πούμε, παιδιά, ότι είναι 100% άριστα μηχανικά και λειτουργικά. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Το μόνο μικρό πρόβλημα που έχω είναι ότι έχει χαλάσει το διακοπτάκι από το παράθυρο του συνοδηγού και για κάποιο λόγο το αυτόματο παράθυρο για να ανέβει πρέπει απλά να το πατάω μόνο από τον οδηγό. Οπότε θα το αλλάξουμε, δεν είναι κάτι το τρομερό. Το έχουμε ήδη παραγγείλει
και μέσα στη βδομάδα θεωρώ, δηλαδή μπορεί και αύριο μεθαύριο, να μας πάρετε τηλέφωνο να το βάλουμε. Ήρθε κατόπιν παραγγελίας και συνεχίζουμε με τα υπόλοιπα πράγματα που θα γίνουν στο αυτοκίνητο, παιδιά. Τα υπόλοιπα πράγματα που θα γίνουν στο αυτοκίνητο είναι τα εξής. Όταν τελειώσω με τη δουλειά, που σε ένα μήνα φεύγω γιατί θα πάρω αυτό το αυτοκίνητο μαζί και θα είμαι εκτός Αττικής, δεν θα μπορώ να κάνω άλλα πράγματα στο αυτοκίνητο. Οπότε αφού γυρίσω, όλο το αυτοκίνητο θα γίνει ολική βαφή. Δεν σας λέω το χρώμα, σας λέω μόνο ότι θα είναι στην απόχρωση αυτή που βλέπετε, αλλά όχι ακριβώς το ίδιο. Δηλαδή θα προσπαθήσω να το κάνω, θα ρωτήσω και αν γίνεται. Έχω σκεφτεί μια ιδέα, δεν σας τη λέω όμως ακόμα για να μην κάνω spoil. Οπότε κατά τα άλλα, παιδιά, όντως αυτά που ακούω και αυτά που ήξερα δηλαδή για το αυτοκίνητο είναι ότι το αυτοκίνητο είναι πάρα πολύ καλό. Μηχανικά δηλαδή δεν βγάζει κάποιο πρόβλημα, είναι σχετικά αξιόπιστο. Και όσο οδηγικά τώρα είναι πάρα πολύ σκληρό σε σχέση με το app αναμενόμενο, με την ανάρτηση που φοράει, που είναι πιο χαμηλωμένο κτλ. Ήταν κάτι που περίμενα. Αυτό που δεν περίμενα ήταν ότι το αυτοκίνητο θα έστριβε τόσο καλά, παραδόξως, που έχει λάστιχα τα οποία είναι σχετικά παλιά, εντάξει, δηλαδή θα βγάζουν το καλοκαίρι τα λάστιχα, δεν είναι για πέταμα, αλλά όπως φαίνεται το αυτοκίνητο στρίβει πάρα πολύ καλά. Δεν το περίμενα, νομίζω θα πετάει λίγο το πίσω μέρος στις στροφές, αλλά εν τέλει δεν πετάει καθόλου τίποτα, είναι πάρα πολύ καλωστημένο. Δηλαδή όποιος το έχει να μου πει και εκείνο τη γνώμη του, εγώ τουλάχιστον δεν έχω κανένα παράπονο. Με τον ήχο δεν έχω κάποιο θέμα, μ' αρέσει που είναι λίγο έτσι sleeper, δηλαδή δεν ακούγεται σαν το app, ας πούμε, η ένταση της εξάτμισης, αλλά δεν είναι και κάτι κάτι που να με χαλάει, ας πούμε. Οπότε αυτά από μένα, και πάμε τώρα μέσα στο αυτοκίνητο να κλείσω και το κάπο, να σας πω τι έπαθα με το Skoda. Λοιπόν, παιδιά, εκεί πέρα λοιπόν που είχα πάει να πλύνω το αυτοκίνητο, πάω το πλένω κανονικά, και επειδή δεν το σκούπισα, γιατί δεν χρειάζεται, όπως έχετε δει με το χρώμα που έχει, δηλαδή δεν είναι ότι θέλει και σκούπισμα, πάω δηλαδή να το πλύνω απλά απ' έξω, αλλά επειδή με ενοχλούσε λίγο στο τζάμι, ήθελα να βγω λίγο από το αυτοκίνητο, οπότε αφού το έπλυνα, επειδή με ενοχλούσαν τα νερά, πάω και σταματάω σε ένα πάρκινγκ, σε μια γειτονιά. Βγαίνω από το αυτοκίνητο και πάω πίσω στο πορπαγκάζ να πάρω τα πανιά που έχω για να σκουπίσω λίγο το τζάμι. Και με το που βγαίνω, παιδιά, έξω, το αυτοκίνητο κλείδωσε. Το κλειδί ήταν στη μίζα, το αυτοκίνητο ήταν ανοιχτό και απλά κλείδωσε. Δεν μπορούσα να μπω. Κλείδωσαν και 4 πόρτες, κλείδωσε και το πορπαγκάζ. Τίποτα. Ήτανε κλειδωμένο. Πάλι καλά που έχω βγάλει δεύτερο κλειδί και ήρθε ο πατέρας μου με το app και μου έδωσε το δεύτερο κλειδί και μπόρεσα να ξεκλειδώσω το αυτοκίνητο και να μπω μέσα. Σε διαφορετική περίπτωση, επειδή είχα αφήσει και το κινητό μέσα, γιατί λέω τι μπορεί να συμβεί, θα έπρεπε να πάρω την οδική, να έρθει να το τραβήξει, να φωνάξω κάποιον κλειδαρά, δεν ξέρω. Όσους ρώτησα μου είπαν ότι αυτό είναι θέμα του εγκεφάλου του αυτοκινήτου, επειδή έχει το αυτόματο κλείδωμα, δηλαδή με το που φτάσει στα 20 χιλιόμετρα το αυτοκίνητο κλειδώνει μόνο του. Αλλά επειδή είχα ανοίξει την πόρτα και είχε ξεκλειδώσει το αυτοκίνητο, νόμιζα ότι αυτό το πράγμα δεν θα ισχύει. Παρ' όλα αυτά ισχύει, τώρα το έχω στο μυαλό μου, και γι' αυτό, επειδή δεν το έχω ψάξει εις βάθος για το πότε συμβαίνει αυτό το πράγμα, γιατί έχω κάνει διάφορα τεστ από τότε με τις πόρτες και τα λοιπά, και δεν έχω καταλήξει σε κάποιο συμπέρασμα ακόμα. Θα ανοίγω το παράθυρο όταν θα βγαίνω έξω, ή θα έχω και το κλειδί μαζί μου, ώστε αν γίνει κάτι παρόμοιο να μην κλειδωθώ πάλι απ' έξω, ώστε να μπορώ να βγάλω το κλειδί, ας πούμε, και να ξανανοίξω. Οπότε αυτά, παιδιά, λοιπόν, και μια ιστορία με το Skoda ήδη. Το αυτοκίνητο είναι πάρα πολύ καλό, εμένα μου αρέσει. Παρ' όλα αυτά θα πω, κατά τη γνώμη μου, ότι για κάποιον που θέλει ένα αξιόπιστο αυτοκίνητο θα πρότεινα να πάει σε κάποια πιο απλή
έκδοση του συγκεκριμένου αυτοκινήτου, καθώς το αυτοκίνητο είναι σχετικά σπορ, δεν είναι ότι είναι αγωνιστικό, δηλαδή δεν είναι ότι είναι ας πούμε 200 άλογα και θα κάνει 0-100 σε 3 δευτερόλεπτα, αλλά επειδή είναι σβέλτο και επειδή όντως είδα και κάποια σχόλια που μου είχατε γράψει, ανοίγει η δύναμή του μετά τις 4.000 στροφές, μέχρι τις 2.000 στροφές εντός πόλης είναι ένα κανονικό αυτοκίνητο. Δηλαδή δεν έχω να διακρίνω κάποια διαφορά σε σχέση με αυτό και το app. Η μόνη διαφορά είναι το τιμόνι που είναι αναμενόμενη, γιατί άλλες ζάντες, άλλη ανάρτηση, άλλα συνεμπλοκ, άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Οπότε είναι λίγο πιο βαρύ το τιμόνι. Παρόλα αυτά, επειδή είναι σκληρό το αυτοκίνητο και είναι χαμηλό, δεν κάνει ιδιαίτερα για τους δρόμους της Αθήνας. Ίσως σε κάποιες περιοχές να είναι πιο εύκολο να το έχει κάποιος αυτό το αυτοκίνητο, αλλά γενικώς είναι ένα αυτοκίνητο το οποίο πρέπει να έχεις οδηγήσει τουλάχιστον ένα αυτοκίνητο πριν, ώστε να έχεις την αίσθηση της οδήγησης. Οπότε δεν θεωρώ ότι αυτό το αμάξι είναι καλό για πρώτο αυτοκίνητο. Μη σας πω ότι θα θεωρούσα ότι είναι καλό για τρίτο αυτοκίνητο. Αλλά εντάξει, εγώ επειδή ασχολούμαι με αυτοκίνητα και επειδή ξέρω και δεν είναι και το δεύτερο αυτοκίνητο που οδηγώ, είναι το 15ο. Λόγω της δουλειάς έχω οδηγήσει αρκετά αυτοκίνητα. Αυτά είναι από μένα, αυτή είναι η γνώμη μου για μένα. Οπότε αυτά για την ώρα, αυτά για την ώρα για το Fabia. Οδηγικά είναι πάρα πολύ ωραίο. Δηλαδή άμα κάποιος βγει εθνική και θέλει να κάνει ένα ταξίδι, είναι σχετικά ήσυχο, πάει πολύ καλά, έχει καλό κράτημα στον δρόμο λόγω της ανάρτησης που φοράει. Αλλά για μέσα στην πόλη στην Αθήνα δεν το συστήνω. Είναι σχετικά ψηλά ο συμπλέκτης του, είναι σκληρό το τιμόνι και δύσκολο και λίγο βαρύ. Δηλαδή σε σχέση με το app καμία σχέση. Απλά τα συγκρίνω επειδή τα οδηγώ και το ένα μετά το άλλο και το έχω συνηθίσει, οπότε γι' αυτό το λέω. Οπότε για αμάξι πόλης δεν θα έδινα την έγκρισή μου. Παρ' όλα αυτά, επειδή δεν έχω οδηγήσει τις άλλες εκδόσεις του Fabia, του ίδιου μοντέλου, έχω οδηγήσει το επόμενο μοντέλο, θα έλεγα ότι αν ψάχνετε για ένα τέτοιο αυτοκίνητο, θα πρότεινα την έκδοση ας πούμε με τα 101 άλογα, την κανονική που έβγαινε, όχι αυτή. Οπότε αυτά από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρακολούθηση για ακόμα μία φορά. Αφήστε μου τα σχόλιά σας και τις γνώμες σας από κάτω, αν συμφωνείτε, αν διαφωνείτε μαζί μου. Όλες οι γνώμες είναι δεκτές. Εδώ είμαστε για να κουβεντιάζουμε και να μιλάμε για τα αυτοκίνητα χωρίς να υπάρχει καμία διάκριση. Αγαπάμε όλα τα αυτοκίνητα, σας το έχω ξαναπεί. Οπότε τα λέμε στο επόμενο. Current Tech Addict. Τα λέμε.